Aeon, μια νέα εταιρεία, συγκεκριμένα Aeon Glide. Θα δούμε σήμερα το ένα από τα δύο μοντέλα της και συγκεκριμένα το Max. Το άλλο μοντέλο είναι το Elite. Όπως είπα, είναι μια νέα εταιρεία, αλλά οι άνθρωποι που την απαρτίζουν έχουν την απαραίτητη τεχνογνωσία. Αρκετά χρόνια πριν έχουν ασχοληθεί με ό,τι έχει σχέση με την μικροκινητικότητα, άρα δεν είναι κάποιοι που ξεκινήσαν και στήσαν μια εταιρεία χωρίς να έχουν γνώσεις και προϋπηρεσία, θα έλεγα, στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Είναι ένα πατίνι καθαρά πολύς, σε χωματόδρομο βατό δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, αλλά μέχρι εκεί. Πρόκειται για ένα πατίνι πάρα πολύ ελαφρύ, δηλαδή συγκεκριμένα μιλάμε για 14 κιλά. Έως αυτή τη στιγμή είναι το πιο ελαφρύ πατίνι που έχω παρουσιάσει στο κανάλι μου. Το πλαίσιο του φυσικά είναι από αλουμίνιο, για να έχουμε άλλωστε και αυτό το βάρος. Πάντα σπινάροντας. Το μοτέρ του δεν βρίσκεται όπως συνήθως στον πίσω τροχό, αλλά στον εμπρός. Έχουμε ένα μοτέρ 600 βατ, πολύ αξιόλογο, με πικ στα 900. Μια πολύ μικρή δοκιμή που έκανα, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι είναι πάρα πολύ ισχυρό. Σε τέτοιου είδους έδαφος, όπως εδώ τώρα βλέπουμε σε χωματόδρομο, πολύ εύκολα
μπορεί να σπινάρει. Έχουμε μία μπαταρία 48V 13,5A. Πάρα πολύ αξιόλογη για το συγκεκριμένο πατίνι. Βλέπουμε ότι έχει ένα αρκετά μεγάλος μήκος deck. Δηλαδή το ωφέλιμο από εδώ μέχρι εδώ είναι 56 εκατοστά. Είναι αρκετά μακρύ. Το φάρδος του είναι στα 14 εκατοστά. Είναι πολύ επαρκές. Άλλωστε στα πατίνια δεν οδηγούμε με τα πόδια το ένα δίπλα στο άλλο. Το ένα πόδι μπαίνει εμπρός και το άλλο πόδι πίσω. Σε όλο το μήκος. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Κανένα. Αντιολισθητική επιφάνεια. Στο εμπρός μέρος και συγκεκριμένα εδώ έχουμε ένα ελαττήριο για να αποσβαίνει τους κραδασμούς στο εμπρός μέρος. Η τροχή του εμπρός καθώς και πίσω είναι στις 8 ίτσες και τα λάστιχα που φορούν επάνω είναι συμπαγή. Συγκεκριμένα, γιατί υπάρχει μία διαφορά το εμπρός με το πίσω. Εμπρός είναι η γνωστή κυρίθρα που λέμε, το συμπαγή λάστιχο, το βλέπουμε. Το πίσω όμως είναι διαφορετικό. Μπορούμε να το δούμε και από το προφίλ του. Δηλαδή είναι μια νέα τεχνολογία, το οποίο είναι συμπαγές ελαστικό αφρού. Είναι πιο μαλακό. Αποσβαίνει δηλαδή τους κραδασμούς πολύ καλύτερα, θα έλεγα, σε σχέση με το κλασικό λάστιχο συμπαγή κυρίθρα που ξέρουμε. Σχετικά με τα φρένα, έχουμε ένα φρένο ταμπούρο στο πίσω τροχό και ηλεκτρικό φρένο στον εμπρός που λειτουργεί συνδυαστικά. Εδώ θα πω κάτι. Τα φρένα του με εξέπληξαν. Δηλαδή είναι καταπληκτικά. Και όταν λέω καταπληκτικά το εννοώ. Δηλαδή ο συνδυασμός που γίνεται εμπρός το ηλεκτρικό με το πίσω ταμπούρο είναι φανταστικός. Είναι σίγουρα αναδιπλούμενο για να μπορούμε να το μεταφέρουμε και αναδιπλώνουν και οι λαβές, θα λέγαμε, του τιμονιού, δηλαδή αναδιπλώνει και το τιμόνι. Να δείξουμε λίγο και την αναδίπλωση. Ας το απενεργοποιήσουμε, γιατί έτσι πρέπει. Εδώ, όπως τα περισσότερα, τουλάχιστον αυτά που έχω παρουσιάσει εγώ, που αναδιπλώνεται και το οριζόντιο μέρος και εδώ το τιμόνι, χρειάζεται να ξεσφίξουμε. Δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο, απλά σπρώχνουμε προς τα έξω και
αυτομάτως πέφτει. Το ίδιο και στο άλλο, πάντα προς τα έξω. Είμαστε εδώ ok και πηγαίνοντας κάτω και κάνοντας το μοχλό προς τα κάτω, το αφήνουμε προσεκτικά να πέσει. Έχει κλειδώσει και πανεύκολα μπορούμε να το μεταφέρουμε οπουδήποτε. Για να το επαναφέρουμε, πατάμε το μοχλό προς τα κάτω, εδώ, και φέρνοντάς το σε αυτή τη θέση μπορούμε να επαναφέρουμε και το τιμόνι. Είναι έτοιμο εδώ και με μία ξαφνική κίνηση μπροστά είναι έτοιμο. Το ωφέλιμο φορτίο του είναι στα 115 κιλά. Ασφαλώς διαθέτει NFC. Εδώ έχουμε το Cruise Control και είναι κάτι που εγώ δεν το έχω ξανασυναντήσει, που σημαίνει ότι σε οποιαδήποτε ταχύτητα βρισκόμαστε δεν χρειάζεται όπως σε όλα τα άλλα να κρατάμε σταθερό κάπου σε μια ταχύτητα το γκάζι και αυτομάτως ενεργοποιείται το Cruise Control από τη στιγμή που το έχουμε επιλέξει. Εδώ σε αυτό, σε οποιαδήποτε ταχύτητα βρισκόμαστε, οπουδήποτε δηλαδή έχουμε το μοχλό του γκαζιού, αυτομάτως πατώντας μία φορά το μπουτόν ενεργοποιείται το Cruise Control. Πατώντας το άλλη μια φορά ενεργοποιείται, είτε πατώντας το φρένο όπως σε όλα, είτε ακουμπώντας λίγο τον γκάζι. Εγώ το βρήκα πάρα πολύ καλό αυτό. Ανά πάσα στιγμή, δηλαδή στιγμιαία, σε οποιαδήποτε ταχύτητα να ενεργοποιείται. Για να το ενεργοποιήσουμε, πατάμε μία φορά παρατεταμένα το μπουτόν M. Όπως βλέπουμε έχει ενεργοποιηθεί, απλά δεν λειτουργεί. Βλέπουμε εδώ και το P, το parking ας πούμε, έτσι δεν λειτουργεί. Για να λειτουργήσει με το NFC, ακουμπώντας το μία φορά εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται, εδώ υπάρχει ένα λαμπάκι λευκό. Εδώ βλέπουμε την οθόνη, η οποία πλέον έχει ενεργοποιηθεί, έχει φύγει το P και έχει βγει ο χιλιομετρητής. Οι ταχύτητες του είναι 3, όπως βλέπουμε εδώ είναι η low. Πατώντας το συν πάμε στη medium και πατώντας άλλη μια φορά το συν ερχόμαστε στην τρίτη, στη high. Αντίστοιχα κατεβάζουμε. Εδώ βλέπουμε τον συνολικό χιλιομετρητή. Πατώντας μία φορά το M είμαστε στο μερικό χιλιομετρητή και πατώντας άλλη μία φορά είναι τα αμπέρ της μπαταρίας. 53 αμπέρ αυτή τη στιγμή. Με full φορτισμένο έχουμε διανύσει, όπως βλέπετε, 8,5 χιλιόμετρα και έχουμε τα 53 αμπέρ. Πάρα πολύ καλό. Μαλακά grip αντιυδρωτικά και αντιολισθητικά.
Για να το απενεργοποιήσουμε δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε πάλι το NFC. Πατάμε παρατεταμένα το μπουτόν M και off. Εδώ έχουμε και ένα κουδούνι. Να δούμε λίγο και τα φώτα. Πατώντας παρατεταμένα το πλήκτρο συν, βλέπουμε εδώ, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται τώρα, την ένδειξη. Εδώ έχει ένα προβολέα μικρό. Έχουμε ενεργοποιήσει τον εμπρός LED προβολέα. Εδώ έχουμε και ένα ανακλαστήρα. Και έχει ενεργοποιηθεί και το πίσω φως, το οποίο λειτουργεί και ως stop. Βλέπετε ότι αναβοσβήνει. Λοιπόν, πατώντας τώρα παρατεταμένα το πλήκτρο πλην, έχουμε κάτι πολύ ωραίο. Αυτό το λευκό LED εδώ, το οποίο δίνει μια πολύ καλή έξτρα φωτεινότητα, διαμοιρασμένη η δέσμη κυρίως στο εμπρός μέρος, για να βλέπουμε. Συνδυαστικά και τα δύο δίνουν ένα πάρα πολύ καλό φωτισμό. Και πόσο περισσότερο ο φωτισμός αυτός εδώ στην κολόνα, που μας κάνει και επιπλέον ορατούς το βράδυ. Aeon, όπως είπα, μια νέα εταιρεία, αλλά με την απαραίτητη τεχνογνωσία. Κατά τη γνώμη μου έχουν κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Σίγουρα στα επόμενα μοντέλα θα είναι περισσότερο βελτιωμένοι, θα έλεγα. Ένα πολύ ωραίο πατίνι με πολύ καλές προδιαγραφές, πολύ καλός ο συνδυασμός στο θέμα της ισχύως του μοτέρ με την μπαταρία, καταπληκτικά φρένα, το τονίζω, καταπληκτικά φρένα, ένα συνολικό βάρος γύρω στα 14 κιλά, είναι πανάλαφρο, σίγουρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από γυναίκες. Οι πρώτες μου εντυπώσεις είναι πολύ καλές
έμεινα πολύ ικανοποιημένος. Η ισχύς του είναι αρκετή, η αναρχητική του ικανότητα πάρα πολύ καλή. Στο εμπρός μέρος κάνει καλή δουλειά το ελαττήριο εδώ, δηλαδή απορροφά κραδασμούς. Το πίσω ελαστικό όντως είναι κάτι διαφορετικό, συμπαγής μεν, αλλά αυτός ο συνδυασμός του αφρού κάνει τη διαφορά. Δηλαδή αισθάνεσαι ότι το αισθάνεσαι λίγο πιο διαφορετικό. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.